σ' αγαπώ, θα μ' αγαπάς, στην απλά του μεσημεριού, στις βράδιας τα νηφοριά, στις αυγής τα σκαλιά. Το 1948, κυρία Έλλη Λαμπέτη, παίζατε στο θίασο της κυρίας Κατερίνας. Θυμάστε κάτι από την εποχή εκείνη? Ναι, στο θέατρο της κυρίας Κατερίνας, η οποία είχε την κακή συνήθεια στην πρόβα να ξεχνάει τα ονόματα των ηθοποιών και να αναφέρεται σε εμάς με βάση το χρώμα του φορέματος που φορούσαμε. «Εσύ μπλε, ξαναπες την ατάκα σου», είπε κάποια στιγμή σε μένα. Και εγώ φυσικά δεν δέχτηκα να ακούσω. Η έκκληση επαναλήθηκε ξανά και ξανά, σε υψηλότερους τόνους, και τελικά της απάντησα. «Σε μένα μιλάτε, ξέρετε, πάσχω από αχρωματοψία». Στις αυγής τα σκαλιά. Πώς αντέδρασε η οικογένειά σας όταν έμαθε την απόφασή σας να γίνετε ηθοποιός? Όταν ανακοίνωσα στην οικογένειά μου την απόφασή μου να γίνω ηθοποιός, ο δίδυμος αδελφός μου, ο Τάκης, μου είπε «Έλλη, φοβάμαι». Και επειδή τον κοίταξα ξαφνιασμένη, μου είπε «Μεγάλωσες σε ένα σπίτι γεμάτο από αγάπη. Πώς θα αντέξεις τώρα σε ένα επάγγελμα που δεν θα σε αγαπάει κανείς?» «Γιατί δεν θα με αγαπάει κανείς?» ρώτησα εγώ. Ο Τάκης με κοίταξε ήρεμα. «Γιατί θα είσαι η πρώτη», μου είπε. Ο Κάρολος Κούν έλεγε για σας, κυρία Λαμπέτη, ότι η Έλλη έκανε πάντα κάτι αναπάντεχο. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Από ένα τέτοιο αναπάντεχο θα γεννηθεί το 1946 μια σκηνή που θα περάσει στην ιερή μυθολογία του θεάτρου μας. Ήταν μια σκηνή στον γυάλινο κόσμο, όπου η ηρωίδα η Λάουρα σβήνει το κερί δίπλα στον κοιμισμένο αδελφό της. Μια ποιητική σκηνή. Πώς να κάνεις όμως ποίηση όταν πρέπει να φουσκώσεις τα μάγουλά σου για να φυσήξεις? Αποφάσισα να λύσω τον γρίφο, χωρίς να πω τίποτε στον Κούν. Κάθε βράδυ που γύριζα στην οδό Ασκληπιού, κλεινόμουν μόνη μου στην κουζίνα, άναβα ένα σπαρματζέτο και προσπαθούσα να το σβήσω ποιητικά. Τελικά βρήκα τον τρόπο. Έπρεπε το στόμα μου να είναι ακριβώς απέναντι στο σπαρματζέτο, η ανάσα μου να σημαδεύει τη φλόγα. Μου πήρε ένα μήνα, αλλά τα κατάφερα. Έμαθα να σβήνω το κερί με μια ανάσα. Όλα αυτά για μια σκηνή που κρατούσε όλο και όλο 10 δευτερόλεπτα. Άξιζε όμως τον κόπο. Ένα βράδυ μπαίνει στο θέατρο ο Άγγελος Σικελιανός, περίπου τυχαία, και ξανάρθε άλλες 10 φορές. Έρχομαι για να καταλάβω πώς σβήνει τα κεριά το κορίτσι αυτό, είπε ο Σικελιανός. Είναι το πιο ποιητικό πράγμα που είδα ποτέ μου.